Εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αμήν. Αγαπητά μου παιδιά, σήμερα είναι των ταξιαρχών Μιχαήλ και Γαβριήλ. Η σημερινή μέρα είναι πολύ σημαντική για εμάς τους χριστιανούς, διότι ο κάθε άνθρωπος έχει δίπλα του πάντα έναν άγγελο και ένα πονηρό πνεύμα. Ο Αρχάγγελος μου γράφει τα καλά έργα και ο πονηρός γράφει τα κακά. Ο άγγελος μας κοιτάζει τις πράξεις που κάνουμε σε όλη μας τη ζωή. Κάθε μέρα, οποιαδήποτε μέρα και ώρα, σχετικά με την ελεημοσύνη. Αυτή είναι η χαρά του αγγέλου μας. Την καταγράφει, έχουμε ας πούμε 20 λεπτά, 10 λεπτά, 50 λεπτά, ό,τι έχει ο καθένας και ό,τι μπορεί. Αυτά λοιπόν να τα δίνουμε χωρίς να σκεφτούμε σε αυτόν που τα δίνουμε γιατί το κάνουμε αυτό ή τι ανάγκη έχει ο άλλος ο άνθρωπος ή αν το κάνει από επαγγελματισμό. Όχι λοιπόν, με αυτή τη σκέψη είναι άκυρη η πράξη αυτή της ελεημοσύνης που κάνουμε. Αν ο άλλος που παίρνει τη ελεημοσύνη τη δικιά μας είναι επαγγελματίας όπως λένε μερικοί, την ευθύνη την παίρνει ο ίδιος και μόνο ο ίδιος. Ο άγγελός μας παίρνει αυτήν την ελεημοσύνη και την παρουσιάζει στον επουράνιο κριτή και επεμβασιλέα μας Ιησού Χριστό. Από εκείνη τη στιγμή λοιπόν και μετά η ζωή μας περιφέρεται πάντα προς την ελεημοσύνη. Γι' αυτό λοιπόν η Αγία μας Εκκλησία έχει γράψει ωραίες ευχές και ύμνους προς τους Αρχαγγέλους Μιχαήλ και Γαβριήλ. Μία λοιπόν από αυτές τις ευχές, ή ειδικότερα από μια ωραία προσευχούλα, είναι η εξής. Άγιε Μιχαήλ Αρχάγγελε, υπεράσπισέ μας την ημέρα της μάχης, γίνει ο φρουρός μας ενάντια στην κακία και στις παγίδες του διαβόλου. Ο Θεός σας τον επιτιμήσει, παρακαλούμε ταπεινά, και κάνε εσύ, πρίγκιπα της επουρανίου στρατιάς, με τη δύναμη του Θεού, να κατακρεμιστεί στην κόρη ο διάβολος και όλα τα πονηρά πνεύματα που περιφέρονται στον κόσμο, αναζητώντας τον όλεθρο των ψυχών. Αμήν. Εύχομαι η χάρις και η βοήθεια των Αρχαγγέλων Μιχαήλ και Γαβριήλ να είναι πάντα προστάτης και βοηθός σας. Αμήν.